Εντάξει, χρειάζεται να κάνω 2 κινήσεις. Το ξέρω ότι έχουμε ξεκινήσει το live, αλλά χρειάζεται να γίνουν 2 κινήσεις. Θα φύγεις. Δεν θα φύγω λίγο, θα φύγω και θα πάω μπροστά. Νομίζω επανήλθαμε. Ναι. Γεια σας, παιδιά. Τι κάνετε? Παιδιά, χριστουγεννιάτικο το live σήμερα και θα μοιράσουμε και δώρα. Μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ο Άγιος Βασίλης. Πρέπει να είχαμε κάνει εμφάνιση. Ναι, είδες που έλεγε στο. Είχαμε μια ταινία που έλεγε ότι όλοι πρέπει να έχουν ένα σκούφο του Άγιου Βασίλη. Ναι. Και δεν έχουμε. Θα έπρεπε. Θα μπορούσαμε. Δεν έχουμε ούτε ένα σκούφο. Όχι. Δεν έχουμε σκούφο. Ούτε ένα σκούφο. Δεν το πιστεύω. Τώρα το συνειδητοποιήσω. Και θέλουμε να κάνουμε κιόλας και καλά εορταστικό event αύριο και καλά. Ναι, εορταστική μάζοξη. Γεια σας, παιδιά. Δεν βλέπουμε καθόλου τι μήνυμα μας στέλνετε. Οπότε όλα καλά. Εντάξει, βλέπουμε. Τέλεια. Λένε γεια σας τα παιδιά. Θα μου κάνει εσύ μεταφράση. Εγώ δεν βλέπω. Δεν φοράω και τα γυαλιά. Τέλεια. Καλά θα πάει αυτό. Λοιπόν, μπορώ να κάνω αυτό. Να ανοίξω από εδώ. Να βλέπουμε από εδώ πέρα τίποτα. Τα μηνύματα, ναι. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, Μπαίνουμε σε γιορτινό μήνα. Έχουμε μπει δηλαδή σε γιορτινό μήνα. Δεν ξέρω αν έχετε στολίσει. Εμείς θα στολίσουμε αύριο. με το καλό, ναι. Με το καλό, Είμαστε ναι. στη διαδικασία. Στολίζουμε πάντα ή το πρώτο ή το δεύτερο Σαββατοκύριακο. Το πάμε ανάποδα από την Black Friday εμείς. Που είναι το τελευταίο, Το τελευταίο του Νοεμβρίου. Ναι. Εμείς το κάνουμε ανάποδα. Και σήμερα θα έχουμε και εμείς τα δώρα που θα μοιράσουμε από τα 4 χρόνια που κλείσαμε από την ώρα που γεννήθηκε το Vibe Το High. Vibe High, ναι. Και η συντροφιά όλο και μεγαλώνει όλο και περισσότερο και είναι πάρα πολύ όμορφο όλο αυτό που συμβαίνει. Και η επικοινωνία είναι όλο και πιο σε μεγαλύτερο βάθος και η ανάπτυξη και ατομικά και συλλογικά είναι όλο και πιο όμορφη. Οπότε μπορούμε να μείνουμε για 5 με 10 λεπτά στη σιωπή αυτή τη στιγμή. Προς τιμή του Vibe Του Vibe High, ναι. που κλείνει 4 χρόνια. Του χρόνου θα μείνουμε 16 λεπτά στη σιωπή. Θα το πηγαίνουμε έτσι. Λοιπόν, Λέγαμε, επειδή έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε ένα live που να έχει θέμα και το συζητούσαμε τώρα πριν ανοίξουμε, εμένα έτσι γυρνούσε συνέχεια στο μυαλό μου αυτό το κομμάτι. Όταν ρώτησα τον Όντα τι να κάνουμε, τι θέμα θα μπορούσαμε να συζητήσουμε σήμερα και ήρθε η απάντηση από πάνω. Μου λέγανε αυτοεκτίμηση, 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 αυτοεκτίμηση. Δεν ξέρω ποιος χρειάζεται να ακούσει κάποιο μήνυμα γύρω από την αυτοεκτίμηση. νομίζω όλοι. Δηλαδή, είναι καλό να θυμόμαστε τη διαδικασία για να αναγνωρίζουμε κομμάτια του εαυτού μας. Οπότε, πάντα και η επανάληψη και η σε μεγαλύτερο βάθος διερεύνηση είναι πολύ σημαντική. Οπότε, θεωρώ ότι η αυτοεκτίμηση είναι κάτι το οποίο υπάρχει παντού σαν ζήτημα. Ναι. Και σε κάθε συνθήκη. Και στις συνεδρίες η αλήθεια είναι ότι το είναι ένα από τα λίγα κομμάτια που μπορούμε να το δουλέψουμε πολλαπλές φορές κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Έτσι όπως από την εμπειρία μας, αυτό που έχουμε παρατηρήσει είναι ότι όλοι έχουμε κάποιο ζήτημα με την αυτοεκτίμησή μας και χρειάζεται προσωπική εργασία για να βελτιωθούμε. Να βελτιωθούμε τι εννοώ. Φυσικά να βελτιωθεί η αυτοεκτίμησή μας, η εκτίμηση που δείχνουμε προς τον εαυτό μας, αλλά να βελτιωθεί και η αναγνώριση της αξίας μας, να αναγνωρίζουμε τον εαυτό μας. Το πρώτο βήμα των πάντων είναι η αναγνώριση. Χρειάζεται πρώτα να μας δούμε για να μπορέσουμε να κάνουμε 1-2 βήματα παραπέρα. Ναι, και όταν δεν υπάρχει αυτή η ποιότητα μέσα μας, τότε πάρα πολύ συχνά το περιβάλλον μας καθρεφτίζει αυτή την έλλειψη της ποιότητας, οπότε νιώθουμε ότι δεν αναγνωρίζουν οι άλλοι την αξία μας. Δεν αναγνωρίζουν οι άλλοι αυτά που κάνουμε. Δεν αναγνωρίζουν οι άλλοι το τι γίνεται στην καθημερινότητά μας και το πόσα προσφέρουμε και ενεργοποιείται και το αρχέτυπο του θύματος μέσα από αυτό. Οπότε, το άλλο που θέλω να πω για την αυτοεκτίμηση είναι ότι όσο ανεβαίνουμε και επίπεδα συνειδητότητας, έχω εντοπίσει και από προσωπικά βιώματα, αλλά και μέσα από τις συνεδρίες και από τις συζητήσεις και με τους θεραπευόμενους και με διάφορους ανθρώπους, ότι υπάρχουν θέματα που κατά τη διαδικασία της αναβάθμισης ταράζεται λίγο η αυτοεκτίμηση. Και λες τώρα, τι γίνεται. Είναι σαν αυτό που έχεις πει εσύ, ότι σαν να ανεβαίνεις στο πρώτο σκαλοπάτι κάθε φορά, αλλά είναι διαφορετικός ο όροφος.
Και πάντα θα σου φαίνεται σαν να είναι το πρώτο σκαλοπάτι. Δηλαδή, το πρώτο σκαλοπάτι του πρώτου ορόφου είναι το πρώτο σκαλοπάτι. Το πρώτο σκαλοπάτι του τέταρτου ορόφου είναι το πρώτο σκαλοπάτι. Οπότε είναι σαν να εμβαθύνεις όλο και περισσότερο σε αυτές τις ποιότητες. Όπως είναι και η αυτοεκτίμηση. Στα αλήθεια όμως μπορούμε να πούμε ταράζεται η αυτοεκτίμηση ή να το θέσουμε λίγο πιο σωστά ότι δεν είναι ότι ταράζεται, αλλά αν θέλεις ταράζεται το τριγύρο και βλέπεις τελικά σε ποιο σημείο ήταν η αυτοεκτίμησή σου. Δηλαδή, αυτό που εγώ θεωρώ, προσωπική μου πεποίθηση, είναι ότι όταν κατακτάς ένα σημείο, είναι σαν μαξιλαράκι, δεν πέφτεις μετά πιο κάτω από αυτό. Για να μπορέσει να γίνει αυτό, χρειάζεται προσωπική εργασία. Και γι' αυτό το λόγο μπορούμε και βλέπουμε μακροπρόθεσμα πάρα πολλές αλλαγές. Δηλαδή, μπορεί να γνωρίσουμε ένα άτομο τον ένα χρόνο και μέσα σε ένα χρόνο που έχει κάνει θεραπεία αυτογνωσίας να είναι άλλο άτομο, εντελώς διαφορετικός. Γι' αυτό θεωρώ ότι στα αλήθεια δεν ταράζεται η αυτοεκτίμηση. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να ταραχθεί κάποιο είδους αρετή, κάποιο είδους τέτοια υψηλού κραδασμού ποιότητα. Ταράζεται όμως το άτομο σε σχέση με την οπτική του για την αυτοεκτίμησή του. Ναι. Το πιο ορθό είναι αυτό, δηλαδή. Στα αλήθεια. Γιατί το θέμα είναι πάντα πώς βλέπουμε τους εαυτούς μας. Δεν είναι το τι έχουμε εσωτερικά, είναι προς ανακάλυψη. Ακριβώς. Και το πώς βλέπουμε τους εαυτούς μας είναι αυτό που στην ουσία επισκιάζει το τι πραγματικά υπάρχει εσωτερικά. Και αυτό είναι πάρα πολύ συγχρονικό εντωμεταξύ, γιατί όταν δεν βλέπουμε εμείς τους εαυτούς μας και δεν έχουμε μπει στη διαδικασία να δούμε τους εαυτούς μας, τότε συμπληρώνουμε αυτά τα κενά με βάση το πώς μας βλέπουν οι άλλοι. Οπότε, αν δεν γνωρίζεις εσύ ποιος είσαι μέσα σου, τότε παίρνεις τις λέξεις, τις ταμπέλες, τις οπτικές των άλλων, των συνανθρώπων σου, των γονιών σου, των αδερφών σου, των ερωτικών συντρόφων σου, των συναδέλφων σου, των συμμαθητών σου, οτιδήποτε, και τις φοράς. Και αυτό γίνεται επειδή στην πραγματικότητα δεν γνωρίζεις εσύ ο ίδιος ή εσύ η ίδια ποια είσαι. Οπότε η αυτογνωσία είναι υπερβολικά σημαντική για να μπορείς να δεις την ατόφια πλευρά του εαυτού σου, την αυθεντικότητά σου. Την αυθεντικότητά σου. Μα στα αλήθεια αυτό που λες είναι ταύτιση. Ταυτιζόμαστε πάρα πολύ με το τι συμβαίνει τριγύρω μας, ακόμα και με ποιότητες άλλων ανθρώπων. Είναι πάρα πολύ σύνηθες και το ακούμε πάρα πολύ συχνά, ειδικά από πιο μικρής ηλικίας άτομα που λένε ότι θέλω να μοιάσω σε αυτόν ή θαυμάζω τον τάδε και βλέπουμε να υιοθετούν συμπεριφορές, κινήσεις, λέξεις. Αυτό η αρχή της μίμησης που λέγαμε και με τα παιδιά στο σεμινάριο. Συμβαίνει μέχρι κάποια ηλικία, αλλά στα αλήθεια μετά αυτό μπορεί να γίνει μια πολύ κακιά συνήθεια. Δηλαδή να χρησιμοποιούμε το περιβάλλον να ταυτιζόμαστε, γιατί στα αλήθεια δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε την αυτοαξία μας. Γιατί δεν γνωρίζουμε πώς να εκτιμούμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Δεν γνωρίζουμε πώς να εκτιμούμε την αυθεντικότητα. Και κοιτάμε τι είναι αποδεκτό στο σύνολο και προσπαθούμε να το μιμηθούμε. Και ειδικά όταν αυτό το σύνολο λειτουργεί με κάποιους συγκεκριμένους κανόνες, της προβολής, της διαφήμισης, της συγκεκριμένης προώθησης χαρακτηριστικών διαφόρων ανθρώπων, τότε είναι πάρα πολύ εύκολο ο κάθε άνθρωπος να μπει σε αυτήν την εντός εισαγωγικών παγίδα και να πει ότι θέλω να μοιάσω σε αυτόν. Γιατί βλέπω απ' έξω ότι έχει αποδοχή, βλέπω ότι έχει αναγνώριση, βλέπω ότι έχει οικονομική αυθονία. Και στην πραγματικότητα πάμε να μοιάσουμε σε κάποιον που δεν είμαστε εμείς οι ίδιοι και δεν έχουμε καμία σχέση με τον δικό του δρόμο. Οπότε αυτό στην πραγματικότητα μας βγάζει εντελώς από τον δικό μας μοναδικό δρόμο που ήρθαμε να περπατήσουμε και εκείνο που ξεκινάνε τα παρατράγουδα, εκείνο που ξεκινάνε τα εμπόδια και λες τώρα από πού ήρθε αυτό, από πού ήρθε αυτή η σφαλιάρα. Πώς γίνεται αυτός να καταφέρνει κάνοντας τα ίδια πράγματα να πετυχαίνει αυτά που πετυχαίνει και εγώ να μην πετυχαίνω. Δεν είναι ο δρόμος σου. Γι' αυτό δεν πετυχαίνεις αυτά που πετυχαίνει ο άλλος, γιατί δεν είναι ο δικός σου δρόμος. Έχεις ταυτιστεί τόσο πολύ με τη δικιά του ροή και τη δικιά του πορεία και έχεις χάσει τον εαυτό σου. Στο Soul, την ταινία που έχουμε δει, είναι πάρα πολύ όμορφος ο τρόπος με τον οποίο αποτυπώνουν αυτό το χάσιμο του εαυτού, που έχουν πάει στο πεδίο το τύπου Μπαρντό των ψυχών και έχουν μαυρίσει. Είναι μια επισκιασμένη διαδικασία ουσιαστικά που είναι οι ψυχές μέσα και έχουν χάσει τον εαυτό τους. Δείτε το και δείτε αυτό το σημείο, γιατί δεν είναι δύσκολο να χάσουμε τον εαυτό μας μέσα στην καθημερινότητα αυτή που λέμε του Matrix, αυτή που λέμε της δουλειάς, αυτή που λέμε της καθημερινής προσπάθειας να καταφέρουμε πράγματα για να επιβιώσουμε. Οπότε εκεί είναι πολύ εύκολο να χάσεις τον εαυτό σου και εκεί μπαίνεις σε μια λούπα η οποία δεν είναι εύκολο να βγεις, αλλά μπορείς να βγεις.
μέσα από το να στρέψεις την προσοχή προς τα μέσα σου. Και εγώ πέρασα κάτι τέτοιο τελευταία πάλι. Δηλαδή... Και εγώ τώρα σκέφτομαι ένα περιστατικό που σήμερα το ακούσαμε το πρωί, που έλεγε ότι έχασε τον εαυτό της, γιατί κάνανε περικοπές, κοντέψανε να την απολύσουν και έχασε τον εαυτό της. Και εκεί που ήταν ένα άτομο με μεγάλη εξωστρέφεια και χαμόγελο κτλ. Μπήκε σε κατάθλιψη. Και το άκουγα αυτό το περιστατικό και σκεφτόμουν πόσο ευάλωτοι στα αλήθεια είμαστε όταν είμαστε εκτός της αυθεντικής μας έκφρασης. Πόσο, μάλλον να θέσω καλύτερα τη λέξη, όχι ευάλωτοι, πόσο αισθανόμαστε αδύναμοι. Εύθραυστη, νομίζω, είναι το πιο σωστό. Ναι, εύθραυστη, σωστά. Ναι, γιατί βγάζουμε ουσιαστικά όλη τη δύναμη έξω από εμάς. Όταν βγάζουμε τη δύναμη ακόμα και στα χρήματα, παιδιά, που αυτό είναι μία μεγάλη παγίδα, το να αναγνωρίζουμε την αξία μας μέσα από το πόσα βγάζουμε, πόσα καταναλώνουμε και ούτω καθεξής. Εκεί ουσιαστικά είναι σαν να παραδίδουμε τη δύναμή μας σε κάτι το οποίο δεν είμαστε εμείς. Χρειάζεται να γίνουμε η δύναμη, χρειάζεται να γίνουμε η αλήθεια μας, χρειάζεται να γίνουμε η αυθεντικότητά μας για να έλξουμε όλη την αυθονία. Δεν χρειαζόμαστε το χρήμα για να ζήσουμε. Αυτό είναι μια μεγάλη ψευδαίσθηση. Χρειαζόμαστε τρόφιμα, χρειαζόμαστε στέγη, χρειαζόμαστε ρούχα, χρειαζόμαστε τέτοιες ποιότητες στην πραγματικότητα. Αλλά όχι το χρήμα. Το χρήμα μας φέρει αυτές τις ποιότητες. Και θα πει τώρα κάποιος ότι καλά, ρε φίλε, τι λες, πώς μπορώ να έχω αυτές τις ποιότητες που λες, αν δεν έχω χρήμα. Μπορείς. Και μπορείς πραγματικά. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα ανθρώπων που έχουν καταφέρει με απειροελάχιστα έως καθόλου χρήματα να ζουν μια ζωή μέσα στην αυθονία. Και στην ευτυχία. Και στην ευτυχία, το οποίο είναι το σημαντικότερο ακριβώς. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και δεν είναι μόνο τα χρήματα. Πάρα πολλοί κόσμος προσδιορίζει την αξία του με πάρα πολλά πράγματα έξω από τον εαυτό του. Δηλαδή, αυτό το βλέπω και στις ασκήσεις αυτοαξίας, όταν βάζουμε αναγνώριση για την αυτοαξία ενός ατόμου. Αυτό που μας φέρνουν συνήθως πίσω είναι όλες οι προβολές. Είναι το τι βλέπουν στον εαυτό τους μέσα από τα πράγματα που οι άλλοι τους καθρεφτίζουν. Ήμουνα αρκετά άξια όταν ο εργοδότης μου αναγνώρισε το ταλέντο μου, ας πούμε. Ήμουνα αρκετά άξια όταν κάποιος μου είπε ότι είμαι πολύ καλή μητέρα, κτλ. Δηλαδή, έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε τον έξω κόσμο για να μπορέσουμε να βλέπουμε τον εαυτό μας. Αυτό συμβαίνει. Και είναι πολύ όμορφο που συμβαίνει. Είναι ο τρόπος να μπαίνουμε και προς τα μέσα, αν θέλετε. Αλλά δεν είναι απαραίτητο να είναι ο μοναδικός τρόπος. Γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι και κάπως κουραστικό. Μετά από κάποιο διάστημα και όσο κάποιος γίνεται συνειδητός, στα αλήθεια δεν χρειάζεται όλες αυτές τις προβολές. Μπορεί να θέτει αυτά τα ερωτήματα απευθείας στον εαυτό του. Να κάθεται, να γράφει μόνος του. Πώς αναγνωρίζω την αυτοαξία μου εγώ από μόνη μου, χωρίς να μου την καθρεφτίσει κάποιος εκεί έξω, χωρίς κάποιος να μου κάνει ένα κοπλιμέντο για αυτό που είμαι ή για αυτό που εκδηλώνω, για αυτό που εκφράζω. Πώς εγώ μόνη μου μπορώ να αναγνωρίσω την αυτοαξία μου. Και κάτι άλλο που λέγα τελευταία σε μια συνεδρία είναι ότι δεν μιλάμε στον εαυτό μας. Και μας έχουν περάσει, ας πούμε, μέσα στο υποσυνείδητό μας και στο συνειδητό μας ότι ο άνθρωπος ο οποίος μιλάει στον εαυτό του, ότι τα έχει χαμένα ή ότι είναι τρελός. Σε καμία περίπτωση. Παιδιά, έχουμε πει ότι οι λέξεις, όταν βγαίνουν από το στόμα μας δυνατά, εκπέμπουν συγκεκριμένη δόνηση. Οπότε, για φανταστείτε πώς είναι να γυρίσουμε όλοι, κάντε το αυτή τη στιγμή εκεί που είστε όσοι θέλετε, να αγκαλιάσουμε τον εαυτό μας και να πούμε «Σε αγαπάω, εαυτέ μου, σε αγαπάω». Οπότε, εγώ αυτή τη στιγμή το ένιωσα, μόνο και μόνο που το έκανα σαν παράδειγμα, ένιωσα τη δόνηση της αγάπης να περνάει σε κάθε μου κύτταρο. Οπότε είναι σημαντικότατο να αρχίσουμε να επικοινωνούμε τον εαυτό μας φωναχτά, να μιλάμε στον εαυτό μας. Να λέμε στα πόδια μας, ας πούμε, το οποίο το έχω κάνει, σε ευχαριστώ που με κουβαλάς όλη τη μέρα και που έχεις τόσο μεγάλο βάρος, ας πούμε, πάνω σου και με μεταφέρεις και με πηγαίνεις από εδώ και από εκεί. Και ειλικρινά, κάντε το, πειραματιστείτε μόνοι σας, δείτε το, δοκιμάστε το και θα δείτε πόσο πολύ αλλάζει η ενέργειά σας, πόσο πολύ φεύγει ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος και γίνεται μια αντικατάσταση με μια υπέροχη ενέργεια που δεν βγάζει νόημα για το μυαλό. Αλλά έτσι λειτουργεί ο κόσμος. Μέσα από την πρόθεση, μέσα από την έκφραση, μέσα από την επικοινωνία και με τον εαυτό μας πρωτίστως και σε δεύτερο χρόνο και με το περιβάλλον μας. Αλλά χρειάζεται να μπορούμε να στήσουμε και να χτίσουμε την επικοινωνία με εμάς.
Εγώ θα ήθελα να μας γράψουν και τα παιδιά με ποιους τρόπους αναγνωρίζουν οι ίδιοι την αξία τους. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, μέχρι και σήμερα, με ποιο τρόπο αναγνωρίζετε εσείς την αξία σας? Και θα τα διαβάσουμε για να μπορούν να μείνουν, γιατί τα σχόλια δεν μένουν στο live. Δεν μένουν μετά όταν τα ανεβάζουμε. Θέλω να πω το εξής, ότι ο Γρηγόρης λέει ότι 5 μήνες έζησε χωρίς να ξοδέψει ούτε ένα σεντ και ήταν σε μεγάλη ευδαιμονία. Ναι, είναι εξαιρετικό αυτό. Και αυτό, παιδιά, είναι αληθινό. Δηλαδή, το επιβεβαιώνω 300%. Ότι δεν χρειαζόμαστε χρήματα για να μπορούμε να υπάρχουμε και να ζούμε σε μια κατάσταση ευτυχίας ή ευδαιμονίας, όπως λέει ο Γρηγόρης. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το παράδειγμα. Οπότε, γράψτε μας από κάτω πώς εσείς αναγνωρίζετε την αξία σας. Πώς εσύ αναγνωρίζεις την αξία σου? Νομίζω αναγνωρίζω την αξία μου μέσα από τα πράγματα που απολαμβάνω πολύ. Όταν πραγματικά κάνω πράγματα μέσα στην καθημερινότητα που είμαι δοσμένη στο 100%, βλέπω ότι γίνεται κάτι υπέροχο. Δηλαδή, απολαμβάνω τόσο πολύ τη διαδικασία. Ό,τι και να είναι το αποτέλεσμα. Ό,τι και να είναι το αποτέλεσμα, έχω απολαύσει τόσο πολύ. Δηλαδή, νομίζω ότι θα έλεγα ότι δεν αναγνωρίζω απλά τη δική μου αξία, αναγνωρίζω την αξία της ζωής. Το πόσο όμορφη είναι αυτή η ροή, αυτή η αλληλεπίδραση με το οτιδήποτε υπάρχει τριγύρω. Σήμερα, ας πούμε, ξύπνησα το πρωί και ενώ συνήθως ξυπνάω, κάνω διαλογισμό, κάνω πρακτικές περίπου 2 ώρες κάθε πρωί, σήμερα αποφάσισα να κάνω λίγο διαλογισμό και να σηκωθώ να κάνω κάτι μεταμφυτεύσεις που ήθελα. Είχα κάτι λουλουδάκια και ήθελα να τα μεταφέρω σε μεγαλύτερα γλαστράκια. Και πέρασα τόσο όμορφα. Τόσο όμορφα. Δηλαδή, που αφιέρωσα αυτό το χρόνο στον εαυτό μου και αφιέρωσα αυτό το χρόνο να αλληλεπιδράσω με τα φυτά, να βάλω τα χέρια μου στο χώμα. Ήτανε απολαυστικό, full. Αφού ξύπνησε και του έλεγα, πω, πρέπει να το κάνεις κι εσύ. Δηλαδή, ναι, παιδιά, είχα εκστασιαστεί. Θεωρώ ότι φτάνουμε σε ένα σημείο όταν αναγνωρίζουμε την αξία στα πράγματα, που όλα γίνονται ένα, όλα ενώνονται. Και ότι στα αλήθεια, αναγνωρίζοντας κάτι που εγώ είμαι άξια, όπως το να βάλω τα χέρια μου στο χώμα και να μεταφυτεύσω τα φυτά, αυτά θα το ανταποδώσουν πίσω και θα αρχίσουν να μεγαλώνουν. Θα μπορώ να τα φυτέψω κάτω στον κήπο, να τα βγάλω από τα γλαστράκια. Ναι. Εντάξει, σκέφτομαι αυτά που λες, ότι πόσο πολύ μεγάλη σοφία είχαν οι πιο παλιοί άνθρωποι, που ήταν σε επαφή με τη φύση, που μίλαγαν στα λουλούδια, που επικοινωνούσαν με τα ζώα, που ήταν κοντά στην αυθεντική ύπαρξή μας. Οπότε... Ναι. Παιδιά, είναι πολύ ωραία η τεχνολογία, αλλά αρκεί να χρησιμοποιείται ορθά. Να χρησιμοποιείται ορθά και με μέτρο και θα γίνει πολύ βοηθητική. Γιατί οτιδήποτε υπάρχει σε άκρο δεν εξυπηρετεί. Οπότε, αν μπαίνουμε με τα μούτρα στο κομμάτι της τεχνολογίας, ας πούμε, και βυθιζόμαστε μέσα σε αυτήν, εκεί χάνουμε τη μοναδικότητά μας και τείνουμε να γίνουμε οι ίδιοι με ένα καλούπι το οποίο δεν είμαστε εμείς. Έχουν δώσει ήδη κάποιες απαντήσεις. Ναι. Η Γεωργία λέει ότι όταν είναι ήρεμη με γαλήνη, τότε αναγνωρίζει την αξία της. Το οποίο είναι υπέροχο πραγματικά. Ναι, γιατί είναι... Τώρα, συγγνώμη, δεν γίνεται να μην το πω. Στη σιωπή. Πότε θα μας πάρουν από εδώ πέρα και θα μας κάνουν viral και εμάς με την άλλη σιωπή και θα γελάσει και το παραδαλό κατσίκι. Ναι, μα ηρεμία. Είναι ηρεμία ο νους. Μια άλλη συγχρονικότητα πάλι, που πάλι σήμερα τη σκεφτόμουν, είναι ότι πόσοι άνθρωποι επιλέγουν να ακούν δυνατά μουσική, δυνατά τηλεόραση, να βγαίνουν σε κλαμπ, να διασκεδάζουν full δυνατά, να είναι μες στην πόλη, μες στο θόρυβο της πόλης. Και έχουμε ακούσει κιόλας μια γυναίκα που λέει ότι εμένα μου αρέσει ο θόρυβος της πόλης. Και αυτό, σε μια δικιά μου πραγματικότητα, γιατί το έχω ζήσει. Έχω ζήσει τέτοια κατάσταση, να μην μπορώ να κάτσω σε ησυχία και σε σιωπή εσωτερική, είναι επειδή στην πραγματικότητα δεν μπορούσα να ακούσω τις φωνές του μυαλού μου και τις φωνές της δικιάς μου ύπαρξης και ήταν ένας τρόπος να φημώσω τον εαυτό μου, βάζοντας πιο δυνατά τη μουσική έξω από εμένα. Και έχουμε πάρα πολλά παράδειγματα. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτό ταιριάζει πάρα πολύ σε ανθρώπους που ακούν πολύ δυνατά μουσική, βάζουν πολύ δυνατά την τηλεόραση. Ή έχουν όλη την ώρα κάποιο εξωτερικό ερέθισμα, δηλαδή να είναι κάπως να απασχολείται. Ή αυτό που λένε σαν μουσική να παίζει. Έχω την τηλεόραση ανοιχτή σαν μουσική να παίζει. Πραγματικά. Δηλαδή, είναι για να απασχολεί το εγκέφαλος με κάτι άλλο, πέρα από τα πραγματικά ζητήματα του εαυτού.
Και εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί λέει ο Γρηγόρης ότι αναγνωρίζει την αξία του διότι δεν χρειάζεται τίποτα από τον εξωτερικό κόσμο και μπορεί να προσφέρει από την πληρότητά του. Γρηγόρη, έχεις πάρα πολύ ωραία προσέγγιση. Δηλαδή... Τι προσέγγιση, έχει αγάπη. Έχει στάση ζωής, δηλαδή ναι, είναι υπέροχος ο τρόπος σου. Ναι. Μέσα από την παρατήρηση και τη φροντίδα. Ναι. Ναι, γιατί εκεί ουσιαστικά βλέπεις ποιος είσαι στην πραγματικότητα, από εσένα για σένα. Γιατί δεν γίνεται να λες ότι αγαπάς πραγματικά έναν άνθρωπο αν δεν αγαπάς πραγματικά τον εαυτό σου. Και ισχύει και το ανάποδο, ότι δεν μπορεί κάποιος να σε αγαπήσει πραγματικά αν εσύ δεν έχεις αγαπήσει πραγματικά τον εαυτό σου. Πώς έχεις την απέτηση από έναν ξένο άνθρωπο να αγαπήσει εσένα όταν εσύ ο ίδιος δεν έχεις αγαπήσει τον εαυτό σου. Οπότε είναι σημαντικό να στρέψουμε όλη την προσοχή προς τα εμάς, να δούμε τι μας λείπει, να βοηθιόμαστε το περιβάλλον και να βλέπουμε τι ελλείψεις μας δείχνει ότι έχουμε στο περιβάλλον μας και να προσφέρουμε στον εαυτό μας αυτό που βλέπουμε ότι μας λείπει. Που στα αλήθεια δεν μας λείπει. Ποτέ δεν μας έλειπε, απλά δεν είχαμε τον τρόπο να το δούμε. Είναι σαν να φοράμε κάτι γυαλιά, τα οποία είναι πάρα πολύ θολωμένα. Και να μου λέει εμένα όντως, μα κοίτα εκεί, έχει μια υπέροχη θέα. Και να λέω, δεν βλέπω. Στα αλήθεια είναι όλα στο εδώ και τώρα, δεν τα έχουμε χάσει ποτέ. Κάποια στιγμή έκανα μια συνεδρία με μια κοπέλα και μιλούσαμε για την αγάπη. Και μου έλεγε ότι πόσο δεν έχει λάβει αγάπη από τους γονείς της όταν ήταν παιδί. Και μου έλεγε ότι δεν γνωρίζω πώς να αγαπάω, γιατί στα αλήθεια δεν το έμαθα ποτέ. Οπότε την ρώτησα εάν βλέπει κάποιο παιδί έξω και θεωρεί αν το παιδί, και τη ρώτησα αν θεωρεί ότι το παιδί έχει μεγαλώσει χωρίς αγάπη, επειδή... συγγνώμη, να το θέσω λίγο πιο σωστά. Τη ρώτησα αν τα παιδιά που βλέπει έξω θεωρεί ότι μεγαλώνουν χωρίς αγάπη. Και μου λέει ότι όλα τα παιδιά εισπράττουν αγάπη, ότι μόνο εκείνη δεν εισέπραξε, στα αλήθεια. Αλλά αυτό δεν μπορεί να το ξέρει. Όταν λοιπόν της είπα να αναλογιστεί ότι δεν ξέρει τι περνάει το κάθε παιδάκι μέσα στο σπίτι του, αλλά όταν θα βγει έξω θα προσφέρει όλο του το είναι. Δηλαδή, όταν θα αλληλεπιδράσει, θα προσφέρει όλο του το είναι. Ακόμα και όταν θα αλληλεπιδράσει με τα αρκουδάκια του, θα προσφέρει όλο του το είναι. Είναι και στο 100%. Προσπαθούσα να της δείξω, και εν τέλει το κατάλαβε, ότι γεννιόμαστε γεμάτη αγάπη. Ερχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο πλήρης, δεν μας λείπει τίποτα. Και επειδή υπάρχει αυτός ο πάρα πολύ έντονος προγραμματισμός και από το πρώτο περιβάλλον και μέσα από την πληροφόρηση, για να πούμε την αλήθεια, υπάρχουν προγραμματισμοί και όσο βγαίνεις μετά και μεγαλώνεις μέσα στο Matrix, υπάρχουν ακόμα περισσότεροι προγραμματισμοί. Οπότε, στα αλήθεια, μπαίνουμε σε ένα σύστημα όπου ταυτιζόμαστε όλο και πιο βαθιά με πράγματα, με αξίες, με συστήματα, με καταστάσεις, με ανθρώπους. Συνέχεια δημιουργούμε καινούριες ταυτίσεις για να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε το ποιοι είμαστε, να προσδιορίσουμε την ταυτότητά μας, για να έχουμε αυτή την αίσθηση ότι ανήκουμε σε ένα σύνολο και ότι δεν θα μας απορρίψουν. Ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας για όλους μας. Ναι. Κοίτα, για την έλλειψη που λέγαμε, γιατί από την έλλειψη ξεκίνησε, από την έλλειψη ας πούμε αγάπης, που είπες ότι στην πραγματικότητα δεν υπάρχει έλλειψη, ο άνθρωπος το βιώνει σαν έλλειψη όμως. Δηλαδή είναι σαν να έχεις ας πούμε 10 κιλά αγάπη κάπου στο σπίτι σου, να έχεις ξεχάσει που τα έχεις βάλει και να λες δεν έχω αγάπη, μου λείπει. Ξέρεις ποιο είναι το ζήτημα? Δεν έχεις ξεχάσει καν που τα έχεις βάλει. Απλά αποφάσισες ότι αυτό δεν είναι αγάπη πια για σένα. Ήταν η αγάπη και τώρα δεν είναι. Και τώρα θέλω κάτι άλλο για να το ονομάσω αγάπη. Ο λόγος που είπα αυτό το παράδειγμα με αυτή την κοπέλα είναι ότι μόλις το είδε αυτό, συνειδητοποίησε πόσο άφηνε την κατηγορία και το αίσθημα της μνησικακίας που αισθάνεται προς τους γονείς για αυτά που πέρασε, να περιορίσουν τον τρόπο που αγαπάει τον εαυτό της στο εδώ και τώρα και αντίστοιχα το πώς αγαπάει προς τα έξω. Ενώ στα αλήθεια δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Τίποτα δεν μπορεί να περιορίσει την εκδήλωση της αγάπης μας, εάν εμείς δεν το επιτρέψουμε. Ακριβώς, και δεν το επιλέξουμε. Μόνο να το επιλέξουμε στην πραγματικότητα ισχύει. Οπότε το θέμα είναι να ρωτήσουμε τον εαυτό μας για ποιο λόγο επιλέγουμε κάτι. Όταν λοιπόν λέμε ότι δεν νιώθω αγάπη, είναι η ερώτηση, να κάνουμε η επόμενη ερώτηση στον εαυτό μας ότι γιατί το επιλέγω, γιατί επιλέγω να μην νιώθω αγάπη. Και αν δούμε ότι γιατί δεν μου δείχνουν αγάπη, να ρωτήσουμε γιατί επιλέγω να μην δείχνω αγάπη στον εαυτό μου.
Οπότε είναι βηματάκια τα οποία είναι πολύ χρηστικά, λειτουργικά και πραγματικά θεϊκά για τις αλλαγές. Θέλεις να διαβάσεις? Ναι, θέλω να διαβάσω κάποια σχόλια ακόμα. Λέει η Δέσποινα Νεφέλη ότι αναγνωρίζει την αξία της μέσα από την παρατήρηση και τη φροντίδα. Ναι. Ναι. Το οποίο είναι πάρα πολύ... Αυτό, παιδιά, είναι και to the point, ακριβώς. Όποιος από εσάς δεν ξέρει και ψάχνει βήματα, αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό βήμα. Η αυτοπαρατήρηση και η αυτοφροντίδα, ουσιαστικά. Και η Λουίζα μας λέει ότι περνάει πάρα πολύ όμορφα με τον εαυτό της, απολαμβάνοντας τη γαλήνη και την ηρεμία του σπιτιού της, κάνοντας παρέα με τον εαυτό της. Πόσο σημαντικό είναι να θέλουμε να κάνουμε παρέα με τον εαυτό μας. Χωρίς περισπασμούς, χωρίς ένα κινητό στο χέρι, χωρίς να βάλουμε το Netflix να παίζει μια ταινία, χωρίς να αφήσουμε την τηλεόραση ανοιχτή ή το ράδιο. Τίποτα. Εμείς και ο εαυτός μας. Και όποια εξωτερική αλληλεπίδραση υπάρχει να είναι από τον αέρα, από τον ήλιο, από τη βροχή ίσως. Εντάξει, ο καθένας, θα πω εγώ εδώ, έχει να κάνει με το επίπεδο συνειδητότητας που βρίσκεται, παιδιά. Δηλαδή, καταλαβαίνω το επίπεδο συνειδητότητας της Γογός, αλλά καταλαβαίνω το ότι δεν είμαι εγώ εκεί ακόμα. Ή επιλέγω να μην είμαι εκεί ακόμα. Πιο σωστά. Οπότε, θέλω να πω, επειδή είναι αυτό που λέγαμε και στη συνάντηση που κάναμε τα γρανάζια, ότι ο καθένας, το κάθε γρανάζι, ταιριάζει με το επόμενο. Οπότε έχει να κάνει με το πόσο κοντινά είναι τα επίπεδα συνειδητότητάς μας. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό, το να μπορούμε να μείνουμε, ξέρεις, στην απόλυτη ευθυγράμμιση και στην απόλυτη ηρεμία με τον εαυτό μας, αλλά ίσως είναι βήματα για να τα κατακτήσουμε. Δηλαδή, και εσύ το κατέκτησες στο συγκεκριμένο στάδιο μέσα από τα βήματα που έκανες. Εγώ βέβαια δεν μιλάω αυτή τη στιγμή, γι' αυτό μιλάω για τις Λουίζες. Α, τέλεια. Αυτό που είπε η Λουίζα, ότι κάθεται στην ουσία μόνη με τον εαυτό της. Οπότε το ανοίγω λίγο, το εξηγώ στα παιδιά για να καταλάβουν την αίσθηση του κάθομαι μόνος με τον εαυτό μου, χωρίς περισπασμούς. Τι σημαίνει. Στείλε μας να μας πεις γενικότερα πώς περνάς το χρόνο μόνη σου. Κάθεσαι στη σιωπή, κάθεσαι και διαλογίζεσαι, βλέπεις μια ταινία, ακούς μουσική, διαβάζεις ένα βιβλίο. Οπότε... Και έχουμε και άλλα σχόλια γενικά. Να είμαστε λίγοι Δέσποινα, να είμαστε συνειδητοί σε ό,τι και να κάνουμε, το οποίο και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και λέει ο Γρηγόρης ότι η δυστυχία ξεκινάει από τη στιγμή που σταματάει η ευγνωμοσύνη της ελευθερίας μας. Ισχύει, παιδιά. Ισχύουν όλα και είναι πολύ όμορφο. Και είναι πολύ όμορφη η προσέγγιση που έχει ο κάθε άνθρωπος. Και είναι σημαντικό να στηρίζει ο καθένας την προσέγγιση του και να βρει ο καθένας αυτό που ταιριάζει πραγματικά μέσα του. Νομίζω ότι εκεί είναι το μεγαλύτερο κλειδί στο κομμάτι της αυτοεκτίμησης. Να μπορέσουμε να δούμε ποιοι πραγματικά είμαστε και να μπορέσουμε να ενισχύσουμε αυτή την αυθεντικότητα και τη μοναδικότητά μας. Δεν χρειάζεται να μοιάζουμε όλοι με όλους. Σε καμία περίπτωση. Έχουμε έρθει εδώ και είμαστε μοναδικοί για ένα λόγο. Δεν είναι τυχαίο που έχουμε μοναδικά δακτυλικά αποτυπώματα. Ο δημιουργός μας δημιούργησε με αυτόν τον τρόπο για να έχουμε την αυθεντικότητά μας. Όχι για να γίνουμε κόπια κάποιου άλλου. Σκέφτομαι πολύ αυτά που λένε τα παιδιά, αυτά που λες εσύ. Ναι. Θέλω να πω ότι είμαστε σε μια εποχή που ο κόσμος στρέφει περισσότερο την προσοχή προς τα μέσα. Και υπάρχουν όλο και περισσότερα παιδιά που βγαίνουν και συζητάνε για αυτά τα πράγματα. Σε όλες τις ηλικίες, παιδιά. Και θεωρώ ότι πλέον ο καθένας μπορεί να βοηθηθεί με τον οποιονδήποτε τρόπο, ακούγοντας ένα live, ακολουθώντας κάποιες σελίδες αυτοβελτίωσης ή αυτογνωσίας, κάνοντας κάποια σεμινάρια, θεραπεία ίσως. Όλοι έχουμε τον τρόπο πλέον να βελτιωθούμε και να κοιτάξουμε την ευεξία μας σε όλα τα επίπεδα. Νοητικά, συναισθηματικά, σωματικά και πνευματικά. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια σφαιρική προσέγγιση όταν πρόκειται για τον εαυτό μας, γιατί είναι σαν να ποτίζουμε μόνο τη μία γλαστρούλα και τις υπόλοιπες να τις αφήνουμε απότιστες. Ενώ στα αλήθεια μπορούμε να μοιράσουμε το νερό σε όλες. Το νερό μας δεν στερεύει ποτέ. Αυτό είναι η αγάπη μας.
Οπότε δεν χρειάζεται μόνο να αγαπάμε το φυσικό μας σώμα, πηγαίνοντας στο γυμναστήριο, κάνοντας διατροφή. Μπορούμε να αγαπάμε και το συναισθηματικό μας σώμα, έχοντας ένα πολύ καλό φίλο ή έναν πολύ καλό άνθρωπο να κάνουμε θεραπεία, εναλλακτικό θεραπευτή, ενεργειακό θεραπευτή, ψυχολόγο, οποιασδήποτε ειδικότητας. Να μιλήσουμε για το συναισθηματικό μας κομμάτι, να το εκφράσουμε. Το ίδιο και για το νοητικό μας. Είναι πάρα πολύ ωφέλιμο να κάθεστε και να έχετε ένα ημερολόγιο. Κάθε βράδυ να καταγράφετε το τι έγινε μέσα στην ημέρα σας. Θα κοιμάστε πολύ πιο ήρεμοι τα βράδια, τα όνειρά σας θα ηρεμήσουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Το νοητικό σας να το εξασκείτε επίσης, να μην το αφήνετε να κοιμάται. Και όταν λέω να κοιμάται, εννοώ μέσα από τα media, όλη μέρα στα social, δηλαδή κάπως να ξεκουράζετε. Έτσι το αφυπνίζετε περισσότερο στα αλήθεια. Και το πνευματικό, πάρα πολύ σημαντικό. Για μένα ίσως και το θεμέλιο, είναι ο θεμέλιος λίθος, που πάνω σε αυτό χτίζονται τα υπόλοιπα. Να κάνουμε το διαλογισμό μας, να ερχόμαστε σε επαφή με ανθρώπους που είναι πιο πνευματικοί και πιο άνθρωποι της φύσης. Πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Πράοι άνθρωποι, ήρεμοι, γαλήνοι, να διαβάζουμε τέτοιο περιεχόμενο. Να ανακαλύπτουμε τον εαυτό μας σε όλο μας το εύρος. Σας τα λέω αυτά για να δείτε ότι στα αλήθεια, αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με τον εαυτό του, έχει πάρα πολλά πράγματα να κάνει μέσα στην καθημερινότητα. Δεν θα τελειώσουν ποτέ. Και είναι πάρα πολύ όμορφο να επενδύσουμε στον εαυτό μας. Σκεφτείτε μέχρι σήμερα, στην ηλικία που έχει ο καθένας μας, πόσο έχουμε επενδύσει έξω από εμάς και πόσο έχουμε βοηθήσει άλλους, χωρίς πραγματικά όμως να το θέλουμε. Για παράδειγμα, με το σύστημα όπως είναι δομημένο στο κομμάτι του επαγγέλματος. Είμαστε σχεδόν παντού κάπου υπάλληλοι. Ακόμα και στο κράτος. Επιχείρηση να έχουμε, είμαστε υπάλληλοι του κράτους. Δηλαδή, με κάποιο τρόπο να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να βελτιωθεί σε όλα τα επίπεδα. Αυτό θα βοηθήσει και εμάς στο κομμάτι του να μας δούμε, να μας αναγνωρίσουμε. Να αναγνωρίσουμε τη δική μας αξία. Να δούμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Να στηριχτούμε στην αυθεντικότητά μας. Και αύριο μεθαύριο να βοηθήσουμε από την καρδιά μας και άλλα άτομα να αναπτυχθούν και να βελτιωθούν με το δικό τους μοναδικό και αυθεντικό τρόπο. Όχι... το έχω πάρει μονοπόλιο. Ναι, ισχύει. Αλλά εντάξει, έχεις να πεις πράγματα, οπότε... Ναι, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να ακουστούν κάποια πράγματα, γιατί στα αλήθεια έχουμε πολλά πρακτικά βήματα που μπορούμε να κάνουμε για την αυτοεκτίμησή μας ο καθένας. Συμφωνώ, εγώ αυτό που θα πω είναι, παιδιά, βήμα-βήμα, γιατί καταλαβαίνω ότι κάποιοι άνθρωποι είναι πιο βυθισμένοι μέσα σε κάποιο δράμα και το βλέπω και μέσα και από τις συνεδρίες και από τις αλληλεπιδράσεις. Κάποιοι άνθρωποι χρειάζονται αυτό το έξτρα σκαλοπατάκι που λες και εσύ. Πάντοτε όλα τα βήματα που είπαμε με τα σκαλοπάτια που χρειάζεται ο καθένας. Ισχύει. Οπότε είναι σημαντικό να δείτε που βρίσκεστε. Ας πούμε, λέει μια κοπέλα, η Λίζα, ότι τι γίνεται όταν αυτοσαμποτάρεσαι. Το αρχέτυπο του σαμποτέρ το έχουμε όλοι. Όλοι έχουμε αυτό το αρχέτυπο. Θέλεις να απαντήσεις εσύ? Μπορώ να απαντήσω κι εγώ. Ναι. Κοίταξε να δεις. Το κομμάτι με το αυτοσαμποτάζ είναι, που έχει να κάνει και με το αρχέτυπο του σαμποτέρ, είναι μια ποιότητα η οποία, όπως σου είπε και εγώ, την έχουμε όλοι μέσα μας. Και στην πραγματικότητα, ο καλύτερος εχθρός μας είναι ο μεγαλύτερος φίλος μας. Γιατί μας δείχνει τα κενά μας, μας δείχνει τις ελλείψεις μας δείχνει το πού χρειάζεται να ενισχύσουμε τον εαυτό μας και την ύπαρξή μας. Και ειλικρινά, αυτό που θέλω να πω είναι το ότι βγείτε από τα συνηθισμένα. Βγείτε από τη μόδα. Βγείτε από αυτά που σας ορίζουν ότι θα σας κάνουν ευτυχισμένους. Γιατί δεν είναι εκεί η αλήθεια. Η αλήθεια είναι σε αυτό που σας τραβάει με την ψυχή σας. Η αλήθεια είναι σε αυτό που ουσιαστικά σας κάνει να νιώθετε άβολα. Εκείνη η αλήθεια. Ξεκίνησα να διαβάζω ένα βιβλίο, «Η Σχολή των Θεών», και στις πρώτες 5 σελίδες θέλω να κάψω το βιβλίο. Και μου λέει εγώ, της λέω ότι έχω πάρα πολλές πυροδοτήσεις, αλλά καταλαβαίνω ότι κάτι υπάρχει εδώ που χρειάζεται να δω. Και μου λέει, μπορείς απλά να σημειώνεις τη σελίδα και την πυροδότηση. Ξεκίνησα να σημειώνω λοιπόν τη σελίδα και την πυροδότηση. Μετά από άλλες 3-4 σελίδες και άλλες 5-6 σημειώσεις που είχα κάνει, είδα ότι δεν με πυροδοτεί το βιβλίο. Είδα ότι με πυροδοτούσαν οι ελλείψεις μου. Και ότι έβλεπα στο βιβλίο και σε έναν άνθρωπο που έγραψε πριν πολλά χρόνια τη Σχολή των Θεών,
να είναι καλά αυτός ο άνθρωπος, πραγματικά, αυτή η ψυχή, είναι ο Έλιο Ντάνα, ότι ουσιαστικά μιλάει μέσα από την αυθεντικότητά του. Οπότε εγώ, για να μπορέσω να κατανοήσω τον εαυτό μου, χρειάζεται να βρω τη δικιά μου αυθεντικότητα. Και αυτό το βιβλίο με είχε βοηθήσει και με βοηθάει, γιατί δεν το έχω ολοκληρώσει ακόμα, πάρα πολύ. Πού θέλω να καταλήξω τώρα για το Σαμποτέρ, ότι ο Σαμποτέρ ήταν αυτός που μου είπε κάψε το βιβλίο. Είναι ο εύκολος δρόμος. Είναι το ότι με έκανε κάτι να νιώσω άβολα, κατευθείαν να φύγω από αυτό, να εξαφανιστώ, να το καταστρέψω. Αλλά τι καταστρέφω στην πραγματικότητα? Καταστρέφω την ευκαιρία μου για ανοιχτότητα. Καταστρέφω την ευκαιρία μου για να μπορέσω να δω έξω από τα συνηθισμένα, έξω από αυτά που μου έχουν πει ότι έτσι είναι η ζωή, έξω από τους προγραμματισμούς μου. Οπότε όταν μπω στη διαδικασία να δω έξω από όλα αυτά, τότε πραγματικά θα μπορέσω να βρω την εσωτερική μου αλήθεια και να δω τι είναι αυτό που ταιριάζει αυθεντικά, ειλικρινά και μοναδικά με μένα. Οπότε ο Σαμποτέρ είναι φίλος σου στην πραγματικότητα και σε βοηθάει να δεις πού χρειάζεται να ενισχύσεις τον εαυτό σου. Και εγώ να πω εδώ ότι το εύκολο δεν είναι πάντα και το πιο ωφέλιμο. Γιατί είναι φαινομενικά εύκολο. Η αλήθεια είναι αυτή. Είναι σημαντικό να αναρωτηθούμε. Είναι εύκολο. Μου κάνει μια ερώτηση εγώ παλιότερα πιο συχνά. Θα την πω την ερώτηση, αλλά πριν πω την ερώτηση να πω το εξής. Να αναρωτηθούμε, είναι εύκολο για το μυαλό μου, είναι εύκολο για το σώμα μου, ή είναι εύκολο για την ψυχή μου? Τι είναι πραγματικά εύκολο? Και η ερώτηση έχει να κάνει με το εξής. Τι θα επέλεγε ο ανώτερος εαυτός σου? Ας πούμε, είμαι πολλές φορές μετά από μια πολύ γεμάτη μέρα, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 9:30 το βράδυ, σχεδόν σερί, και λέω ότι αξίζω να φάω μια πίτσα. Και μου λέει, γιατί το λες αυτό, ότι αξίζεις να φας μια πίτσα? Γιατί έχω εργαστεί πάρα πολύ σκληρά όλη τη μέρα, πήγα να πω δουλέψει. Έχω εργαστεί σκληρά όλη τη μέρα και αξίζω να φάω μια πίτσα. Και με ρωτάει, θα σου κάνει καλό, πραγματικά καλό η πίτσα? Και το σκέφτομαι και είναι κάτι τόσο απλό και το βλέπετε τώρα απ' έξω και λέτε, τι λέει μωρέ αυτός? Τόσο απλό, δηλαδή ασχολείται με την πίτσα. Είναι σημαντικό γιατί μετά από 12,5 ώρες εργασίας είναι σημαντική για μένα η πίτσα, για ένα κομμάτι μου. Έλα όμως στην πραγματικότητα με τη βοήθεια, με το χώρο που μου έδωσε, με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι όχι, δεν με βοηθάει, δεν με εξυπηρετεί στην πραγματικότητα. Και μπορεί να την έφαγα εκείνη τη στιγμή, αλλά μετά ήμουν συνειδητός στο τι συνέβη. Ήμουν συνειδητός στο ότι δεν κοιμήθηκα καλά. Ήμουν συνειδητός στο ότι πόναγε η κοιλιά μου, ας πούμε, και το στομάχι μου. Ήμουν συνειδητός στο τι βίωσα στο μετά. Απλά και μόνο με τον χώρο που με τη βοήθεια της εγώ, στη συγκεκριμένη περίπτωση, έδωσα στον εαυτό μου. Οπότε είναι σημαντικό να δίνετε χώρο και χρόνο στον εαυτό σας και να ακούτε τις ανώτερες ποιότητές σας. Όπως έκανε η Γογό στην αρχή και είπε ότι η πληροφορία ήταν να μιλήσουμε για την αυτοεκτίμηση. Και κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα. Και κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα πριν 4 χρόνια με το Vibe High. Πράγματι, κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα. Και έχουμε απάντηση από τη Λουίζα. Η Λουίζα λέει ότι διαβάζει, ακούει τα βίντεό μας, κορίτσι μας. Ακούει τη βροχή σήμερα που είναι πάρα πολύ έντονη. Αχ, τι ωραία! Τι ωραία! Μ' αρέσει όταν βρέχει. Και να διαβάσω λίγα σχόλια ακόμα. Η Δέσποινα λέει ότι, και ευχαριστούμε πολύ για αυτό το όμορφο σχόλιο, Δέσποινα, ότι έχουμε μεταφέρει πάρα πολλά εργαλεία θεραπείας και γνώσης, ότι είναι ευγνώμων για την άφθονη αγάπη και για το φως που προσφέρουμε. Να είστε καλά, Δέσποινα, και να είστε καλά όλοι. Λοιπόν... Και η Γεωργία λέει πάρα πολύ ωραίο. Λέει ότι είναι άλλο το ωφέλιμο και άλλο το εύκολο. Γεωργία μου, ακριβώς. Όχι, δεν λέει αυτό. Είπα εγώ ότι το εύκολο δεν είναι πάντοτε ωφέλιμο και λέει, αλλά το ωφέλιμο είναι παιδιά, το δεν βλέπω. Ναι, και το διάβασα και πριν και μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η προσέγγιση. Και όντως έτσι είναι. Έτσι είναι. Κάτι ήθελα να πω πάνω σε αυτό. Κάτι έλεγες πριν για τον ανώτερο εαυτό και τις ποιότητες. Ναι, γιατί είχαμε χθες μια συζήτηση και έλεγα για αυτό το κομμάτι του εύκολου και το ωφέλιμου που λέμε και γι' αυτό για τον ανώτερο εαυτό, ότι στα αλήθεια πολλές φορές δεν θέλουμε να πιεστούμε ούτε στο ελάχιστο για να αλλάξουμε κάτι. Αλλά στα αλήθεια, πώς γίνεται? Γίνεται, αλλά γίνεται όταν, αυτό που λέει και ο Νότας, από ένα σημείο συνείδησης ίσως και πιο πέρα.
πώς γίνεται τα πρώτα μας βήματα να μην περιέχουν προσπάθεια. Πώς γίνεται τα πρώτα μας βήματα να μην έχουν αυτή τη μορφή ότι ξεβολευόμαστε και ότι βγαίνουμε έξω από τη ζώνη ασφαλείας μας. Στα αλήθεια, δεν γίνεται να μην το αισθανθούμε. Το θέμα είναι να το βλέπουμε σαν ένα μέρος της διαδικασίας και να λέμε ότι παρόλα αυτά, εγώ θέλω να το επιχειρήσω και θέλω να συνεχίσω να το επιχειρώ μέχρι να το καταφέρω. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ πρακτικό που σας λέω, που μπορείτε να το βάλετε μέσα στην καθημερινότητά σας για να αρχίσετε να αγιώνετε αυτές τις πληροφορίες που έρχονται από άνωθεν. Αν στα αλήθεια επιλέγαμε, σύμφωνα με την καθοδήγηση την εσωτερική μας, είτε τη λέμε διαίσθηση, είτε τη λέμε ανώτερο αυτό, είτε Θεό, είτε όπως θέλει ο καθένας, στα αλήθεια θα είχαμε μια πάρα πολύ όμορφη ζωή. Θα είχαμε ένα πάρα πολύ υγιές σώμα, να ξεκινήσουμε από εκεί, και σιγά σιγά έναν πολύ υγιή ψυχισμό. Κάτι εμφανίστηκε εκεί. Όλα καλά. Εντάξει, νόμιζα μην κόλλησε το live. Μας παρακολουθούν. Εντάξει. Όλα καλά, έχουμε κάποια κολλήματα με τη σύνδεση στην άλλη, αλλά όλα εντάξει, για να μπορέσουμε να κάνουμε και την κλήρωση. Και ο Αρτέμις είπε ότι με νιώθει. Και εγώ σε νιώθω, Αρτέμι μου. Για το κομμάτι με την πίτσα που έλεγες πριν. Ναι, μάλλον ναι. Ναι, εκείνη την ώρα το έγραψα, το είδα. Και είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι είναι όλα πάλι επιλογές. Δηλαδή, και όσο πιο συνειδητοί είμαστε, τόσο είναι σημαντικό να συντονίζονται οι επιλογές μας με το επίπεδο συνειδητότητας που βρισκόμαστε στο εδώ και τώρα μας. Όχι με αυτό που ήμασταν κάποτε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πρέπει να το ξαναπείς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να συντονίζονται οι επιλογές μας με το επίπεδο συνειδητότητας που βρισκόμαστε στο εδώ και τώρα μας. Και όχι με αυτό που ήμασταν κάποτε. Είναι καταγεγραμμένο. Κορίτσι μου, έχεις ενθουσιαστεί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Σαν πληροφορία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό είναι ευθυγράμμιση. Ισχύει. Ευθυγράμμιση αυτό. Να αναγνωρίζουμε το σημείο που βρισκόμαστε. Αυτό είναι ευθυγράμμιση και μπορεί να φέρει πάρα πολλά δώρα και πολύ όμορφες και εύκολες απελευθερώσεις. Και το άλλο που θέλω να πω, σε σχέση με τον παλιό αυτό, γιατί δεν ολοκλήρωσα εκεί, είναι το γεγονός ότι, παιδιά, συνειδητοποίησα τι γίνεται. Έχω ανοίξει τα παλιά μου social media και τα έχω μετατρέψει τελείως σε αυτό που είμαι τώρα. Και σήμερα μου πέρασε μια φλασιά, ας πούμε, από το μυαλό ότι, γιατί έχω εξαφανιστεί 4 χρόνια. Και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι, ας πούμε, με ακολουθούσαν, φίλοι, γνωστοί, μαθητές μου, συνάδελφοι, από το στρατό, από το οτιδήποτε, λέω ότι πώς θα τους φαινόταν αυτή η μεγάλη αλλαγή, γιατί έχουν χάσει 4 χρόνια από τη ζωή μου. Και ουσιαστικά έχουν χάσει την εξέλιξή μου. Έχουν χάσει το ποιος είμαι πραγματικά και αυθεντικά στο εδώ και τώρα μου. Οπότε συνειδητοποιήσω ότι η εικόνα που έχουν για τον Όντα δεν υπάρχει. Δηλαδή είναι απλά μια ψευδαίσθηση του παρελθόντος. Και όμως εκείνοι λένε στο μυαλό τους ο καθένας ότι ο Όντας ήταν εξαιρετικός καθηγητής. Να περνέψω και τον εαυτό μου. Ή ότι... Τόσα χρόνια πέρασε. Ναι, ισχύει. Και όχι, το έκανα με πάρα πολύ αγάπη, αλήθεια είναι, οπότε αυτό το αναγνωρίζω. Ή ότι ο Όντας ήταν πάρα πολύ σπαστικός συμμαθητής, εκνευριστικός. Οπότε θέλω να πω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν μια συγκεκριμένη εικόνα για το ποιος είσαι, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχουν ιδέα για το ποιος είσαι. Οπότε εκεί κολλάει και η αποτάφτιση. Οπότε σκεφτείτε το γεγονός ότι δεν χρειάζεται σε καμία περίπτωση να παίρνετε το τι πιστεύει κάποιος άλλος για σας, το οποίο είτε ανήκει στο παρελθόν, είτε είναι από τη δικιά του οπτική, η οποία δεν ισχύει, είτε δεν εξυπηρετεί σε καμία περίπτωση ούτε εσάς, ούτε τον ανώτερο δρόμο σας, ούτε τον κατώτερο δρόμο σας που μου είπε μια θεραπευόμενη προχθές. Πάρα πολύ to the point. Οπότε βρείτε τον εαυτό σας, βρείτε την αυθεντικότητά σας και να είστε εντάξει με το γεγονός ότι αλλάζετε κάθε μέρα. Αυτή τη στιγμή έχετε δει το live 30 άτομα, 40 άτομα, όσα και να το είδατε. Θα το δείτε άλλη κάμποση κάποια στιγμή στη ροή. Είναι εντάξει 40 λεπτά πριν να ήσασταν άλλοι άνθρωποι και τώρα, αυτή τη στιγμή, να είστε άλλοι άνθρωποι. Έτσι γίνονται οι αλλαγές. Όλα τα άλλα, ότι δεν αλλάζει ο άνθρωπος ή ότι δεν το ένα, δεν το άλλο, είναι απλά ψευδαισθήσεις και προγραμματισμοί περιορισμού. Δεν χρειαζόμαστε τους περιορισμούς. Είμαστε απεριόριστα όντα και μπορούμε μέσα από την απειροσύνη μας να κάνουμε τα πάντα.
αποδεδειγμένα, παιδιά. Δηλαδή, δείτε το, δοκιμάστε το, βρείτε το. Αυτό είναι και η ευθυγράμμιση που έλεγες πριν για το κομμάτι του να αναγνωρίζουμε σε ποιο σημείο συνείδησης βρισκόμαστε κάθε φορά. Είναι ακριβώς αυτό που λες. Αυτό δεν ξέρω τι έχω πάθει. Με ακούμπησε πάρα πολύ αυτή η πληροφορία, πραγματικά. Ναι, περνάει πάρα πολύ σήμερα στο μυαλό μου όλο και όχι στο μυαλό μου, στην ύπαρξή μου αυτή η πληροφορία και γενικότερα είναι ένα ωραίο live να κάνουμε, νομίζω. Λοιπόν. Ο Γιάννης λέει, νομίζω, κάτι. Λένε διάφοροι. Και η Λουίζα λέει ότι μας ευχαριστεί πολύ. Παρακαλούμε, Λουίζα μου. Μας έχεις λείψει. Εμένα μου έχεις λείψει πάρα πολύ. Εσένα? Ναι, θα βρεθούμε. Ναι, θα βρεθούμε, Λουίζα μου. Λοιπόν, ο Γιάννης λέει ότι δεν ξέρει αν μπορούμε να καταλάβουμε κάποια πράγματα από τη στιγμή που όχι απλά δεν τα έχουμε σκεφτεί, δεν ξέρει αν υπάρχουν και σαν λέξη στο λεξιλόγιό μας. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να τα καταλάβουμε, εγώ θα πω. Δεν χρειάζεται να τα καταλάβουμε, χρειάζεται να τα αισθανθούμε. Εκεί που σταματάει αυτό, παίρνει μπροστά αυτό. Δεν χρειάζεται. Θα σας πω κάτι που το λέω πάρα πολύ μέσα στις συνεδρίες. Για να μπορέσουμε να λειτουργούμε ευθυγραμμισμένα και αρμονικά, χρειάζεται να μάθουμε πώς να παραδίδουμε τη σκητάλη. Πώς ο νους να παραδίδει τη σκητάλη στο συναίσθημα, πώς το συναίσθημα να παραδίδει τη σκητάλη στο σώμα κτλ. Είναι σκηταλοδρομία. Δεν είναι το παίρνω όλο με το νου, να το καταλάβω, να το κατανοήσω, να το φτιάξω, να παράγω ό,τι είναι να παράγω, να δημιουργήσω ό,τι να δημιουργήσω. Δημιουργούμε με όλο μας το είναι και με το κάθε κομμάτι μας ξεχωριστά. Αλλά αυτό που μπορούμε να δημιουργήσουμε σαν ενότητα, σαν ένας ενωμένος εαυτός, είναι αυτό που κάνει τον κόσμο να κάνει wow. Σαν ένας ενωμένος εαυτός. Οπότε, Γιάννη, δεν χρειάζεται να καταλάβουμε, δεν χρειάζεται να έχουμε λέξεις, γιατί δεν είναι ο μοναδικός μας τρόπος να καταλαβαίνουμε. Μέσα από το δέρμα σου καταλαβαίνει το σώμα σου ό,τι χρειάζεται από το εξωτερικό περιβάλλον. Χωρίς να ακούσεις, χωρίς να κοιτάξεις, χωρίς να γευτείς, χωρίς τίποτα. Μόνο το δέρμα. Μόνο το δέρμα. Ναι, γιατί στην πραγματικότητα ουσιαστικά το γεγονός ότι θέλουμε να ονομάζουμε τα πάντα είναι απλά να βάλουμε μια ταμπέλα. Οπότε όταν ονομάζουμε κάτι, πάλι υπάρχει περιορισμός. Οπότε αυτό που λέει εγώ και η προσέγγιση που έδωσε σε αυτήν την οπτική σου και σε αυτό το ερώτημά σου είναι πραγματικά υπέροχη, γιατί ισχύει ότι δεν χρειάζεται να τα ονομάσουμε όλα. Χρειάζεται απλά να τα βιώσουμε, να τα αισθανθούμε, να τα δούμε και να τα βρούμε μέσα μας. Ας πούμε, εγώ κάποια στιγμή ένιωσα κάτι συγκεκριμένο και πήγα πριν 2, 3, 4, 5 μήνες πότε ήταν, μπήκα στο νοσοκομείο. Και η διάγνωση ήταν κρίση πανικού. Εγώ δεν το δέχομαι. Δεν θα φορέσω την ταμπέλα της κρίσης πανικού, γιατί δεν ένιωσα ότι πέρασα κρίση πανικού. Τελεία, είναι δικό μου. Και το λέω γιατί αυτό με εξυπηρέτησε. Παρατήρησα όταν ερχόταν η ίδια αίσθηση ότι αν το ονόμαζα κρίση πανικού, θα έλεγα μου έρχεται κρίση πανικού, παθαίνω κρίση πανικού. Και εκεί θα την πάθαινα. Όταν είπα ότι δεν έχω τίποτα, είμαι εντάξει, είναι ένα αίσθημα το οποίο υπάρχει στο σώμα μου και έρχεται για να μου δείξει κάτι. Κατάλαβα και τι μου έδειχνε και που με πήγαινε και γιατί με πήγαινε. Και ήταν η προσπάθεια της ύπαρξής μου να έρθω σε ευθυγράμμιση. Και αυτό βάλαμε ταμπέλα κρίση πανικού. Σε μένα, δεν λέω σε όλους τους ανθρώπους, μιλάω για μένα προσωπικά. Όχι, δεν τη δέχομαι την ταμπέλα. Και είναι δικαίωμά μου να μην δέχομαι την ταμπέλα. Ναι, μα δεν χρειάζεται. Ο προσδιορισμός χρειάζεται μέχρι το σημείο της απελευθέρωσης, όχι για να το φορέσουμε. Ακριβώς. Γιατί είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι έχουμε έρθει για να αποταυτιστούμε, όχι για να ταυτιζόμαστε περισσότερο. Η ταύτιση μας εξυπηρετεί μέχρι να καταλάβουμε ότι δεν μας εξυπηρετεί. Εγώ θα σας πω κάτι. Και να πω και αυτό, και αν είναι να κάνουμε και την κλήρωση. Σκεφτείτε. Να κάνουμε όλη αυτή τη δουλειά, ο καθένας με τον εαυτό του. Ας πούμε ότι ξεκινάμε από τώρα, ενέτη 2024, Δεκέμβριος του 2024. Σκεφτείτε τα παιδιά που θα γεννηθούν το 2034, που δεν θα χρειάζεται να κάνουν όλη αυτή τη διαδικασία αποτάφτισης που κάνουμε εμείς. Σκεφτείτε πώς θα είναι αυτό. Σκεφτείτε έναν κόσμο τέτοιο. Εμένα με συνεπέρνει, δηλαδή αυτή η ιδέα με συνεπέρνει. Και μόνο που σκέφτομαι ότι κάνουμε όλο αυτό και ότι ο κόσμος αλλάζει, πραγματικά αλλάζει από τον πυρήνα του και δημιουργείται κάτι υπέροχο, κάτι μοναδικό, κάτι καινούριο, το οποίο παράγει ζωή, δεν παράγει ασθένεια.
Θα ήθελα να το αφήσω αυτό εδώ σαν σπόρο. Για όσους είσαστε στο μετέχμιο, να ξεκινήσω ή να μην ξεκινήσω αυτογνωσία, να ξεκινήσω ή να μην ξεκινήσω να βελτιώνω τον εαυτό μου. Για να, έτσι ίσως, σαν σπόρος, για να κινητοποιηθείτε λίγο παραπάνω. Ότι στα αλήθεια τα πράγματα αλλάζουν. Και είναι εντάξει να ενημερώνεστε και απ' έξω για το τι συμβαίνει στον κόσμο κτλ. Αλλά μην προσδιορίζεστε από το τι συμβαίνει στον κόσμο. Κοιτάξτε το μέσα σας. Και κοιτάξτε να έχετε άτομα δίπλα σας και ανθρώπους που πραγματικά σας ανεβάζουν τη διάθεση όταν θα είσαστε μαζί. Αυτό έχει σημασία. Αν ο προσωπικός σας κόσμος είναι υπέροχος, τότε θα μπορέσετε να δημιουργήσετε και έξω από το δικό σας κόσμο αυτό το υπέροχο. Ένας προς ένα. Είμαστε λυσίδα. Εγώ παράλληλα προσπαθώ να κάνω την κλήρωση. Τι έγινε, κολλάει? Όχι, θα το βρούμε. Δεν τα είχαμε φτιάξει αυτά πριν. Όχι, δεν τα είχαμε φτιάξει αυτά πριν. Τέλεια. Γιατί έπρεπε να φτιαχτούν κατά τη διαδικασία. Θα βρεθεί. Αλλάξαμε τον πάροχο. Επειδή υπήρχε ένα ζήτημα σχετικά με την παλιά εφαρμογή που χρησιμοποιούσαμε για τα λεγόμενα δώρα που δίνουν, giveaways τα ονομάζουν, ναι. Δεν παίρναγε μέσα τα likes και τα φίλτρα που θέλαμε εμείς, γιατί δεν ήταν ο σκοπός μας να γίνουν mentions κτλ. Οπότε χρειάστηκε να βρούμε ένα άλλο τρόπο, ο οποίος κινείται αργά και σταθερά. Το λέει, so please be patient. Ναι. Εντάξει. Οπότε παρακαλούμε να είστε υπομονετικοί. Κοίτα, άρχισε. Τα πετάει όλα. Τέλειο. Οπότε τώρα μαζεύει, τώρα κάνει μαζεύει, collecting ναι. data. Ακριβώς. Okay. Ωραία. Παιδιά, τι ωραία! Κάνουμε την κλήρωση. Και λέει Δέσποινα ότι ιδανικός κόσμος θα γινόταν. Θα γίνει. Θα γίνει, Δέσποινα. Γίνεται, Δέσποινα. Θα γίνει, ναι. Είμαστε στη διαδικασία ήδη. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Πραγματικά, βάλτε όλοι σας τη δυναμική να φτιάξετε το δικό σας εαυτό, να περνάτε εσείς όμορφα. Ακόμα και αν αυτό είναι άβολο μερικές φορές σαν διαδικασία. Παιδιά, έχετε κάτι που θα μείνει. Το χτίζετε τώρα και θα μείνει και θα το απολαμβάνετε κι εσείς και θα το απολαμβάνουν και όλοι οι άνθρωποι που είναι γύρω σας. Και ανοίξτε την οπτική σας σε σχέση με το ότι ο κόσμος δημιουργείται μέσα από εσάς. Είμαστε δημιουργοί του κόσμου που βιώνουμε. Είναι σημαντικό να το κατανοήσετε αυτό όλοι και ιδανικά τώρα. Δηλαδή, πάρτε αυτή την πληροφορία και βάλτε την. Δηλαδή, πείτε ότι είμαι ο δημιουργός της πραγματικότητάς μου. Εγώ δημιουργώ τον κόσμο μου. Δεν το δημιουργεί κανένας άλλος έξω από εμάς. Και ρώτησε κάτι η Δώρα πιο πριν, σε σχέση με το τι εννοούμε να είμαστε συνειδητοί. Οπότε, επειδή έχουμε και λίγο χρόνο μέχρι να περαστούν τα datas, ναι. το είπα σε μια διάλεκτο της Αμερικής από το Origin. Τι ωραία να ήμασταν πιο νέοι και να προλαβαίναμε την πέμπτη διάσταση στο μεγαλείο της. Η πέμπτη διάσταση είναι κατάσταση συνείδησης, Κάλια. Ακριβώς. Οπότε ο καθένας, βασικά δεν χρειάζεται να την προλάβουμε. Μπορούμε να τη δημιουργήσουμε για τον ίδιο μας τον εαυτό. Συλλογικά, ναι, χρειάζεται μια, στην αρχή προσπάθεια και μετά θέληση από όλους μαζί. Αλλά αυτή είναι η διαδικασία. Οπότε θα σου έλεγα, μη σκέφτεσαι το να προλάβεις, σκέψου πώς να το δημιουργήσεις τώρα για τον εαυτό σου. Είναι πραγματικά μια κατάσταση συνείδησης. Κάτι ρώτησες πριν. Ρωτάει Δώρα για το πώς να είμαστε συνειδητοί ουσιαστικά. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο να το απαντήσουμε και αυτό, μέχρι να προχωρήσουμε στην κλήρωση. Πώς. Οπότε ζητάει τον τρόπο. Πώς να είμαστε συνειδητοί. Να είμαστε συνειδητοί όταν μένουμε στην αυθεντική μας ύπαρξη. Είμαστε συνειδητοί όταν εκφράζουμε τον εαυτό μας ακριβώς όπως είναι. Αυτός είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Δεν υπάρχει καμία προσπάθεια από πίσω να εισπράξουμε επιβεβαίωση, αποδοχή, αγάπη.
Είμαστε συνειδητοί όταν είμαστε στο 100% εαυτός μας. Αυτός είναι ο πιο εύκολος δρόμος, ο πιο εύκολος τρόπος για να είναι κάποιος συνειδητός. Να είναι στο κέντρο του. 100% στο κέντρο του. Γιατί στα αλήθεια δεν παίρνουν μπροστά όλα εκείνα τα προγράμματα που θα πούνε «Αχ, δεν θα φάω αυτό το φαγητό με κουτάλι, ακόμα και αν τρέχει, θα πρέπει να το φάω με πυρούνι γιατί το τρώει ο κόσμος». Στα αλήθεια δεν αφήνεις το μυαλό σου να φύγει αλλού. Είσαι εκεί. Όσο πιο αυθεντική είσαι και ανεπηρέαστη από το τι συμβαίνει τριγύρω, τόσο πιο εύκολο θα σου είναι να δεις τον εαυτό σου πραγματικά εκείνη τη στιγμή. Και όχι μόνο τον εαυτό σου, με οτιδήποτε ασχολείσαι. Σήμερα μας φέρανε 2 δωράκια. Άκουγα λοιπόν για το περιεχόμενο και θα δεις και είναι πολύ ωραίο κτλ. Και εγώ την ώρα που το έπιασα στα χέρια μου και έβγαζα, το άνοιγα, ήταν με συρραπτικό. Σκεφτόμουν, κοίτα μια πόσο όμορφη χριστουγεννιάτικη σακούλα είναι αυτή. Και σκεφτόμουν, κάποιος άνθρωπος είδε στον ύπνο του, το οραματίστηκε ότι είναι ωραία τα Χριστούγεννα, είναι ωραίες οι σακούλες, ας τα βάλω μαζί και θα φτιάξω μια χριστουγεννιάτικη σακούλα. Εγώ είχα εξτασιαστεί ήδη. Ήμουνα πολύ συνειδητή, θυμάμαι αυτή τη στιγμή πώς ήταν το συρραπτικό που ένωνε. Γιατί την ίδια σκέψη έκανα και για το συρραπτικό. Για να κλείνουμε τα πράγματα. Γι' αυτό σου λέω, όταν είσαι στο 100% στο κέντρο σου, όταν είσαι στο 100% της αυθεντικής σου ύπαρξης, είσαι εκεί εκείνη τη στιγμή. Και σας λέω, άκουγα τριγύρω το περιεχόμενο της σακούλας και αυτό που έχει μέσα, αλλά ήμουνα εκεί. Ζούσα ακριβώς εκείνο το κομμάτι που χρειαζόταν να ζήσω. Ναι, γιατί μπερδεύουμε την ενσυνειδητότητα με το να παρατηρούμε τα πάντα. Δεν σημαίνει ότι η ενσυνειδητότητα σημαίνει το να παρατηρείς τα πάντα έξω από σένα. Ενσυνειδητότητα σημαίνει το να παρατηρείς τα πάντα μέσα σε σένα. Οπότε αυτό σημαίνει να είσαι ενσυνείδητος και είσαι ενσυνείδητος όταν βρίσκεσαι αυτό που είπες στο κέντρο σου, βρίσκεσαι μέσα σου. Σε παρατηρείς, σε βλέπεις, σε νιώθεις, σε αντιλαμβάνεσαι, σε καταλαβαίνεις, σε ακούς, σε αφουγκράζεσαι. Οπότε εκεί είσαι απόλυτα ενσυνείδητη. Και έχουμε τις τέτοιες της. Μπήκε. Ναι, είναι όλα. Start draw λέει τώρα εδώ πέρα, οπότε αν Για το πατήσω λογικά. Θα ήθελα να κρατήσει λίγο αυτό. Ναι. Γιατί μπορεί θέλω να το δείξω στα παιδιά. Να το δείξω στα παιδιά, ναι. Μπορεί να έχει πλάκα. Για πάτα start draw. Drawing. Πώς προφέρεται αυτό? Τους έβγαλε. Αυτό είναι. Τόσο γρήγορα έγινε. Ναι, ήταν λίγο... Παιδιά, τι ωραία! Ωραία, δείξτε τα ονόματα. Τι ωραία! Ήταν πολύ γρήγορα, παιδιά. Ήταν λίγο ιδιαίτερο, ναι. Με το που πάτησα το κουμπί βγήκαν οι νικητές. Και οι νικητές είστε από τους 308, είστε εσείς οι 3. Για δες ποιοι είναι. Ποια είναι τα ονόματα, για πες. Είναι η Θεοδόρα Ροδοθέα, η Ευγενία Αποστολή και η Γεωργία Νομικού. Παιδιά, τι ωραία! Τι ωραία, πραγματικά τι ωραία. Να χαίρεστε τα δωράκια σας. Υπέροχα, θα σας ενημερώσουμε πώς τα δώρα πώς θα γίνει στη διαδικασία. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους και όλες. Σε καλή μεριά. Εν τω μεταξύ έβγαζε και συνειδητοποίησα ότι ήταν 308 συμμετέχοντες και λέω πόσο όμορφο. Δηλαδή, πόσο όμορφο που 308 ψυχές, ας πούμε, εξής, είναι εδώ, θέλουν την αλλαγή, αναζητούν αυτά τα κομμάτια μέσα τους που λέμε και όλοι μας αναζητούμε κι εμείς. Και με τον εαυτό μας και μέσα από τις συγχρονικότητες και μέσα από την αλληλεπίδραση με όλους. Είναι πολύ όμορφο. Πραγματικά είναι πολύ όμορφο. Ήταν πολύ απότομο λίγο αυτό. Εγώ λίγο ξαφνιστήκα. Και έχω χάρη πάρα πολύ. Δηλαδή, έχω χάρη πάρα πολύ. Συγχαρητήρια, μπράβο ρε παιδιά. Και δεν χαιρόμαστε μόνο εμείς, κοίτα. Ναι, κάτσα εδώ και εδώ, γιατί δεν βλέπω εγώ εκεί. Βλέπω από εδώ. Λένε πάρα πολύ. Μπράβο παιδιά, τι ωραία. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Παιδιά, εγώ αυτό που θα πω είναι ότι το άλλο Σάββατο, 14 του μήνα, θα συμμετέχουμε στην παρουσίαση. Θα παρουσιάσουμε βασικά. Θα συμμετέχουμε στην παρουσίαση.
Εγώ θα Ναι. παρουσιάσω, να ξέρεις. Εντάξει. Θα με δεις. Παρουσίαση να βάλεις και το κατάλληλο έντυπο. Εννοείται και παπηγιόν και τέτοια. Θα συμμετέχουμε λοιπόν στην παρουσίαση του βιβλίου, του πρώτου βιβλίου της αγαπημένης μας Δέσποινας Νεφέλη, η οποία έχει δημιουργήσει κάτι πάρα πολύ όμορφο, το οποίο το ολοκληρώνω τώρα, δηλαδή είμαι στις τελευταίες σελίδες, ανθρώπινη και θεϊκή πραγματικότητα. Ονομάζεται το βιβλίο και έχει να κάνει με διάφορες συνθήκες, γνώσεις όπως ονομάζει, σε σχέση με την ανθρώπινη και θεϊκή πραγματικότητα και η προσέγγιση της είναι μαγευτική. Είναι αυτό που λέμε ότι τα νέα παιδιά έρχονται με ξεκλειδωμένες τις ικανότητες και τα ταλέντα τους. Είναι μία από αυτούς. Οπότε θα ανεβάσουμε ένα story σήμερα, φαντάζομαι, το οποίο θα ενημερώνουμε το πού θα γίνει, κάπου στην Αθήνα θα γίνει παρουσίαση. Είναι μια αίθουσα η οποία χωράει κόσμο, οπότε είστε ευπρόσδεκτοι όσοι θέλετε να έρθετε. Και θα χαρούμε πάρα πολύ να γνωριστούμε και από κοντά, να ανταλλάξουμε απόψεις, να αγκαλιαστούμε. Δηλαδή, γιατί όπως και αν έχει, η επαφή είναι πολύ διαφορετική και το γνωρίζετε όλοι όσοι έχουμε έρθει σε επαφή και εμείς το γνωρίζουμε με όλους εσάς που έχουμε έρθει σε επαφή. Διαζώσεις. Θα χαρούμε πάρα πολύ. Όποιοι θέλετε να έρθετε, θα το βάλουμε. Νομίζω θα το βάλω μόλις κλείσουμε. Ναι, θα το βάλω στο story, να το δείτε. Λέει και τη διεύθυνση, πάνω λέει όλα τα στοιχεία. Θα δείτε και το βιβλίο σε μια πολύ ωραία εικόνα. Πού μπορείτε να το παραγγείλετε online. Πότε είναι? 14. Είναι στις 14 του μήνα. Θα σας πούμε και για την ώρα και για το μέρος ακριβώς. Και θα είναι πάρα πολύ όμορφο. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι ωραίο να ξεκινήσουμε σιγά σιγά λίγο να ανοιγόμαστε προς τον κόσμο, να βγαίνουμε πιο έξω διαζώσεις. Δηλαδή, να κάνουμε τα live μας live. Διαζώσεις. Ναι. Αυτό είναι, δεν είναι που λέγαμε. Ναι. Και θέλουμε να το ξεκινήσουμε, παιδιά, τώρα από το νέο έτος, με το καλό, να κάνουμε κάποιες ομιλίες από κοντά. Έχει πολύ διαφορετική ενέργεια η δόνηση της ύλης, του σώματος. Είναι πολύ διαφορετικά. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε από κοντά. Όσους δεν σας έχουμε δει μέχρι τώρα, γιατί είμαστε πολύ γενικά με αυτό. Ισχύει. Βγαίνουμε να γνωρίσουμε. Και γινόμαστε όλο και περισσότεροι και σιγά σιγά θα υπάρχει ροή και στα βήματα αυτά των συναντήσεων διαζώσεις. Την αγάπη μας, τα φιλιά μας, να έχετε υπέροχες γιορτές. Υπάρχει μια πιθανότητα να κάνουμε και κανένα live πριν τις γιορτές, ποιος ξέρει. Ναι. Με σκουφάκια, αν μας φέρουν. Πρέπει να πάμε να πάρουμε σκουφάκια. Όχι, θα μας φέρουν. Είπαν κάποιοι θα μας φέρουν, να ξέρεις. Τέλεια! Τέλεια, παιδιά. Ζήτα και θα λάβεις. Ακριβώς. Λοιπόν, πολλά φιλιά. Να περνάτε όμορφα. Να αγαπάτε περισσότερο τους εαυτούς σας. Να γνωρίζετε περισσότερο τους εαυτούς σας και να εκτιμάτε περισσότερο τους εαυτούς σας. Σας αγαπάμε πολύ. Φιλιά πολλά. Φιλάκια. Γεια σας. Γεια σας.